Γεια σας παιδιά, Αναστάσης Gamer εδώ πέρα. Part 4. Αυτή τη φορά χωρίς τον Κώστα. Είναι άρρωστος, δεν μπορεί να κάτσει μαζί μας. Με έδωσε όμως τα items του. Και παίζουμε στο CubeCraft Kit PvP. Ω, 3 kills. Τώρα έχουμε πόσα item να... Σόφα και εσύ να πάρουμε πάλι τα items. Να έρθει κανένα. Έλα ρε, έκανα ανημό. Κώστα, είσαι καλά? Κώστα? Κώστα, μ' ακούς? Ο Κώστας είναι ακόμα στην κλίση, απλώς δεν νιώθει καλά. Σε αυτό το επεισόδιο είπα ότι θα πάμε για όλους τους Diamond. Είναι κανένας εκεί? Ναι. Παλεύουνε, πάμε τώρα. Και ό,τι γίνει. Ή να μην πάμε. Πάμε. Όχι. Ω, έσκασε. Θα πεθάνουμε, δεν πειράζει. Strength, όχι! Όχι, πεθαίνω! Είμαι ένα hit, πέθανα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τώρα πάμε απλώς... Μπας και σκοτώσουμε κανέναν. Απλώς για τα kills θα παίξουμε τώρα. Όπλα ένας Diamond. Πού πήγε? Έχει αυτό strength. Σόφα μπάρδα. Δεν μπορούμε να τον πάρουμε. Πόσο health έχει? 5. 2 health. Δεν δίκιο, πέθανε στη λάβα για να μην πάρουμε τα items. Δεν πειράζει παιδιά. Πάμε μία με Archer. Μπας και γίνει κάτι.
τύχη μου. Τι? Θέλω το... Την τύχη μου. Ναι, ξέχασα ότι είχα τέτοια φορά. Κι άλλο strength. Δεν ήταν strength πόσο την τύχη μου. Bow. Δεν, όχι. Για άλλα εδώ ρε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα.